καθόταν μόνη τη στη γωνία του μπαρ, με μια ήρεμη αυτοπεποίθηση που έβγαζε κάτι το μαγνητικό. Εγώ μόλι είχα παραγγείλει το δεύτερο ποτό μου και την κοίταζα διακριτικά, σχεδόν σαν κλέφτη, από την άλλη άκρη τη μπάρα. Ήταν μια από αυτέ τι βραδιέ που τίποτα δεν θα συνέβαινε αν δεν το έσπροχνα λίγο. Έτσι κι έκανα. Σηκώθηκα, διόρθωσα την μπλούζα μου και, χωρί να πολυσκέφτομαι τι θα τη πω, πλησίασα. Μόλι με είδε, σήκωσε τα μάτια τη και μου χαμογέλασε ήταν το είδος του χαμόγελου που ξέρεις ότι σε καλεί να μείνεις. Δεν το έκανα δύσκολο, κάθισα δίπλα τη. Τι πίνεις, τη ρώτησα, πιο πολύ για να πιάσω κουβέντα, παρά γιατί ήθελα όντω να μάθω. Μαρτίνη, απάντησε, κλείνοντα το μάτι. Ένα ελαφρύς κοκκινοπό φωτισμό πάνω στο πρόσωπό τη την έκανε να μοιάζει απόκοσμα όμορφη. Και εσύ. Κόκκινο κρασί. Ξεκινήσαμε να μιλάμε, χαμένοι μέσα στη συζήτηση, σαν να γνωριζόμασταν χρόνια. Η ώρα κυλούσε και δεν ήθελα να τελειώσει αυτή η βραδιά. Το δέρμα τη έλαμπε κάτω από τον φωτισμό του μπαρ, και κάθε φορά που γελούσε, έπιανα τον εαυτό μου να την κοιτάει ακόμα πιο έντονα. Όταν μου είπε ότι το σπίτι τη ήταν κοντά και ότι μπορούσαμε να συνεχίσουμε εκεί, ένα κύμα ένταση με διαπέρασε. Δεν είπα λέξη, απλά την ακολούθησα. Στον δρόμο, τα βήματά μα συγχρονίζονταν, σαν να περπατούσαμε μαζί για καιρό. Το διαμέρισμά τη ήταν μίνιμαλ και ήσυχο, με μια λεπτή μυρωδιά από σανταλόξυλο που πλανιόταν στον αέρα. Καθίσαμε στον καναπέ, τα χέρια μα ακουμπούσαν φευγαλέα καθώ μιλούσαμε, και αυτή η μικρή επαφή ήταν αρκετή για να κάνει την καρδιά μου να χτυπά πιο γρήγορα. Έσκυψε προ το μέρο μου και μίλησε χαμηλόφωνα, τα χείλη τη τόσο κοντά που μπορούσα να αισθανθώ την ανάσα τη στο πρόσωπό μου. Δεν χρειάστηκε να πει τίποτα περισσότερο. Πριν το καταλάβω, ήμασταν τόσο κοντά που τα μάτια τη γέμιζαν όλο το πεδίο τη όρασή μου. Χωρί σκέψη. Τα χείλη μα ενώθηκαν και κάθε αίσθηση γύρω μα διαλύθηκε, σαν να υπήρχαμε μόνο εμεί οι δύο. Τα χέρια τη άγγιξαν τα μαλλιά μου, και η θέρμη τη μετήληξε σαν κύμα. Το μυαλό μου είχε αδειάσει από κάθε σκέψη, υπήρχα μόνο εγώ, εκείνη και η στιγμή. Εκείνο το βράδυ, άφησα τον εαυτό μου ελεύθερο με έναν τρόπο που δεν είχα αφήσει ποτέ. Ήταν κάτι περισσότερο από πάθο, ήταν σαν να είχα βρει ένα κομμάτι του εαυτού μου που δεν ήξερα ότι έλειπε.